Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του Κάντι Σπίκι καναλιού που δεν σταματάει το σπίκι με τίποτα. Γεια σας! Episode 3 με legit σειρά, έτσι, όχι σαν του George Lucas. Πόνεσε λίγο η Star Wars καρδιά σας και δική μου. Μαζευτήκαμε εδώ για να μιλήσουμε για ένα super hot topic, ένα κοινωνικό φαινόμενο των ημερών που έχει να κάνει με τις ανθρώπινες σχέσεις και το topic αυτό λέγεται, να μην έχω drums, ghosting, φαινόμενο ghosting. Για να μπούμε λίγο όλοι στο πνεύμα, φαινόμενο ghosting είναι όταν κάποιος μας χωρίζει χωρίς να μας κάνει την τιμή να μας το πει. Εσύ αν βλέπεις αυτό το βίντεο, που φαντάζομαι ότι που και που όταν δεν σε βλέπει η γκομενά σου το βλέπεις το βίντεο, ναι, θα κάνω και αναφορές στο όνομά σου. Όχι σε περισσότερες συντεταγμένες, μην βρούμε και κανένα μπελά τώρα έτσι με τα προσωπικά δεδομένα με τα οποία ασχολούμεθα και επαγγελματικά. Λοιπόν, φαινόμενο ghosting, το φαινόμενο το κοινωνικό της εποχής. Έχω πάθει την καραπλακάρα μου. Φίλοι, φίλες, εχθές καθόμουν να γίνω καφέ με μια πολύ ενδιαφέρουσα προσωπικότητα και μου ανέφερε αυτή η προσωπικότητα ότι το φαινόμενο αυτό ονομάζεται ghosting και ότι είναι μάλιστα μέχρι και θεματική ενότητα στους ραδιοφωνικούς σταθμούς του Λονδίνου και ότι παίζει παντού και ότι είναι, ας το πούμε, επίσημος ο όρος του ghosting. Να εξαφανίζεσαι δηλαδή σαν το φάντασμα. Τώρα δεν θέλω να κάνω έτσι mental pictures για το τι γίνεται και πώς εξαφανίζεται το φάντασμα, αλλά τέλος πάντων. Σας έχει τύχει να βγείτε ένα ραντεβού με κάποιον και να περάσετε πάρα πολύ ωραία και να κυλάει όλη η βραδιά καλά και τα θέματα να μην σταματάνε και να ξαναβγείτε και ίσως να πάτε και ένα τρίτο ραντεβού και τα λοιπά και να φαίνονται όλα πάρα πολύ ωραία και ότι ρέουν και υπάρχει κάποια χημεία και έχεις τη διάθεση να επενδύσεις resources για να γνωρίσεις αυτόν τον άνθρωπο λίγο περισσότερο και λίγο περισσότερο και λίγο περισσότερο και ξαφνικά αυτός ο άνθρωπος να εξαφανίζεται. Είναι ναι, αυτό λοιπόν το φαινόμενο της εποχής μας, το φαινόμενο ghosting, είναι ο τρόπος όπως λένε που χωρίζουν οι νέοι σήμερα, όχι μόνο οι νέοι, δυστυχώς, είναι το σύγχρονο του παλιού με χώρισε αφήνοντάς μου μήνυμα στο τηλεφωνητή ή μου έστειλε SMS για να με χωρίσει ή όπως έχουμε όλοι δει ή όλες στο Sex and the City, με χώρισε σε ένα post-it. Το βλέπετε το μάτι που έχει γυαλίσει. Έχει γυαλίσει το μάτι. Έχω διαβάσει τόσα άρθρα για αυτό το ghosting από το πρωί, μέσα στο λεωφορείο, πήγαινε για lunch, φύγε για lunch, το παίζει στο κεφάλι μου, μέχρι Power of Love δεν είδα σήμερα, το καταλαβαίνετε. Όπως διάβασα σε ένα από τα άρθρα, στο Psychology Today αν δεν κάνω λάθος, έλεγε ότι το αντίθετο της αγάπης δεν είναι το μίσος, είναι η αδιαφορία. Μέγα. Μου άρεσε πάντα. Το θυμάμαι, το κάναμε και στα θρησκευτικά, όταν ήμουν τόσο είδα μικρή. Ναι, διότι σου λέει και το μίσος είναι ένα συναίσθημα. Πρωτεύον αρνητικό, αλλά είναι ένα συναίσθημα. Το να είναι ο άλλος αδιάφορος, το να είσαι αυτό που λέμε disposable για έναν άλλον άνθρωπο, ο οποίος έχει περάσει κάποιες ώρες μαζί σου, αυτό είναι που με βγάζει από τη ρόμη ντεσάμπρου. Εκεί με αποτελειώνει. Γιατί είναι τόσο δύσκολο για τους ανθρώπους να σε αντιμετωπίσουν και να σου πούνε ότι ξέρεις κάτι? Μου φύγε, δεν θέλω, σε ευχαριστώ, γεια σου. Είχα εσένα και άλλες 3 και διάλεξα μια από τις άλλες 3 γιατί ήταν πάρα πολύ καλύτερες. Καταρχάς, και όχι καταρχήν, μου φαίνεται ανεπίτρεπτο, ανεξαρτήτως κουλτούρας, θρησκείας, καταγωγής και εποχής, το να αφήνεις έναν άνθρωπο τόσο ξεκρέμαστο. Δεν έχω χειρότερο. Δεν πίστευε, δεν χωρούσε το κεφάλι μου ότι υπάρχουν
τόσοι πολλοί άνθρωποι που το κάνουν που έχει καταντήσει μάστιγα, δηλαδή είναι ο κανόνας και όχι η εξαίρεση. Γιατί οι άνθρωποι επιλέγουν το ghosting? Εγώ θα έλεγα, συνοψίζοντας, για να μην βγούνε από το comfort zone τους. Δεν αρέσει σε κανέναν το confrontation και το discomfort. Και πάλι συγγνώμη για τα αγγλικά μου. Όταν άνθρωποι έχουν μεγαλώσει χωρίς να έχουν αναπτύξει κοινωνικές δεξιότητες, που συμβαίνει πάρα πολύ όλο και περισσότερο στις αναπτυγμένες κοινωνίες, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σταθούν απέναντι σε κάποιον και να πούν αυτό που σκέφτονται. Διάβασα λοιπόν ότι χωρίζεται σε διάφορες περιόδους το ghosting. Στο pre-dating, που δεν είναι πολύ legit, στο dating με 1-2 dates, στο dating 1 μήνα και στο dating 4 μήνες, το οποίο έλεγε το άρθρο ότι είναι unacceptable να σου συμβαίνει αυτό, να βγαίνεις με κάποιον για 4 μήνες και να σου κάνει ghosting. Εντάξει, δεν θα σας πω για το ghosting που έφαγα τώρα πρόσφατα, μια εβδομάδα πριν, μετά από ένα ραντεβού. Δεν θα σταθώ σε αυτό γιατί ξέρω που μένεις, που λέμε. Σε αυτό που θα σταθώ είναι σε αυτό που εγώ πέρασα με το Φρέντρικ, που βγαίναμε ένα χρόνο και το βγαίναμε, βάλτε το σε εισαγωγικά, βγάλτε το από εισαγωγικά, βάλτε παραγωγικά, βάλτε παρενθέσεις, βάλτε ό,τι θέλετε τέλος πάντων. Και κάποια μέρα σταμάτησε να μου μιλάει. Αλλά δεν το έκανε σωστά το ghosting, δεν εξαφανίστηκε κιόλας. Τον έχω φάντη μπαστούνι μπροστά μου κάθε μέρα. Τέλος πάντων, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Η δική μου η άποψη, παιδιά, η κατάδικη μου, candy speaking right now, είναι η εξής. Θεωρώ ότι οι άνθρωποι φέρονται άσχημα γιατί, όπως προείπαμε, δεν έχουν τα φόντα να καταλάβουν ότι αυτό που κάνουν είναι άσχημο και δεν έχω τα communicational skills να καταλάβω ότι αυτό που κάνω είναι άσχημο. Με ποιον άλλο τρόπο μπορώ να το μάθω αν δεν το αντιληφθώ μόνος μου? Να μου το πει κάποιος, να μου το δείξει, να το πάθω. Εγώ δεν θα σταθώ στο να το πάθεις, γιατί δεν τίθεται θέμα εκδίκησης. Θεωρώ όμως ότι όταν αφήνουμε τέτοιες συμπεριφορές ασχολίαστες, προσπαθώντας να το παίξουμε ανώτεροι, τότε έχουμε αφήσει έναν άνθρωπο να πιστέψει υποσυνείδητα ότι η συμπεριφορά του είναι σωστή, αποδεκτή και να μπορεί σαν pattern να το επαναλάβει. Είμαι λοιπόν τελείως κατά όλης αυτής της αντιμετώπισης και αυτό που προτείνω στους ανθρώπους που φοβούνται να σε αντιμετωπίσουν και να σου πούνε κάτι τόσο απλό, γιατί μπορεί να φοβούνται την αντίδρασή σου ή την αντίδρασή τους, εγώ σε όλο αυτό απαντάω με confrontation, αρνητικά. Το σίγουρο είναι ότι ειλικρινά, και σας το λέω μπέσα για μπέσα, όταν δεν ενδιαφέρεσαι για κάποιον, δεν σου κοστίζει και τίποτα απολύτως να στείλεις ένα μήνυμα και να πεις «Ξέρεις κάτι?» Δεν. Και δεν σε αφορά η αντίδραση του άλλου, γιατί δεν ενδιαφέρεσαι. Αλλά έχεις κάνει το καθήκον σου στα δικά μου τα μάτια και μέχρι εκείνο το σημείο έχεις πει ότι «ΟΚ, ναι, sorry». Και αν είσαι και πολύ ψυχάρα σαν εμένα, την υποφαινόμενη, μπορείς να δώσεις και constructive feedback. Στα αλήθεια, δεν κοστίζει τίποτα να πεις «Σε ευχαριστώ, ήταν οκ, αλλά δεν θέλω άλλο». Είναι η απόλυτη πραγματικότητα. Είναι οι πιο απλές λέξεις, μπορεί να εκφραστεί στην πιο απλή μορφή πρότασης, με υποκείμενο, ρήμα και αντικείμενο. Δεν χρειάζονται εμπρόθετοι προσδιορισμοί, χρονικοί προσδιορισμοί, τοπικοί προσδιορισμοί. Δεν χρειάζεται να το κάνετε πολύπλοκο. Από το να εξαφανίζεστε μία νυχτή και μην τον είδατε τον Παναγία του τα Μέγαρα, να δω αυτά πώς θα τα μεταφράσω, είναι πάρα πολύ καλύτερο να έχετε το θάρρος της γνώμης σας και όπως προσεγγίζετε έναν άνθρωπο και μπαίνετε με αυτό το θάρρος στη ζωή του, έστω και για ένα μιλισεκόντ αυτής της αιωνιότητας,
να έχετε το ίδιο θάρρος να βγαίνετε και να βγαίνετε όπως ακριβώς θα θέλατε να βγουν οι άλλοι από τις ζωές σας, αλλά και όπως ακριβώς μπήκατε, face to face. Φύγετε δηλαδή με την όπισθεν. Αυτό είναι αυτό που έχω εγώ να σας προτείνω. Κάποια πράγματα στην νοοτροπία μου, στον τρόπο που δουλεύουν οι δικοί μου οι νευρώνες, θα φαίνονται ασύλληπτα. Και το να εξαφανίζεσαι, το να γίνεσαι ghost, είναι ασύλληπτο. Και θεωρώ ότι οι άνθρωποι που το κάνουν ασκούν ένα reverse bullying, και δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τον όρο επειδή είναι hot και επειδή όλοι ευαισθητοποιούμεθα. Θέλω να χρησιμοποιήσω τον όρο γιατί, κατά τη γνώμη μου και πάλι, bullying δεν σου ασκεί κάποιος με την παρουσία του μόνο. Bullying μπορεί να σου ασκεί και με την απουσία του. Αν όλες οι συνθήκες παρουσίας ή απουσίας είναι χρωματισμένες σε λάθος φόντο. Και επειδή υπάρχουν απουσίες στη ζωή μας που δεν μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε, όπως υπάρχουν απώλειες που δεν είναι στο χέρι μας να σταματήσουμε, καλό θα είναι τους ανθρώπους που χάνουμε ή που επιλέγουμε να χάσουμε στην ζωή μας, τους ανθρώπους που βγάζουμε συνειδητά από τη ζωή μας, τουλάχιστον, να μην τους αφήνουμε με αυτό το συναίσθημα της απώλειας και της απώλειας ελέγχου, όχι μόνο της απώλειας ανθρώπου. Αυτά είχα να σας πω. Διαβάστε για το φαινόμενο ghosting. Γράψτε μου στα σχόλια αν το έχετε βιώσει. Γράψτε μου στα σχόλια με διακριτικότητα, γιατί μπορεί να θυμώσω αν έχετε γίνει και στις ghosts. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Άρη για την καταπληκτική επιφύτηση που μου έδωσε χθες στη συζήτησή μας. Και ειλικρινά, μη χειρότερα, καλή φώτιση σε όλους και τι να πω, κάτω ο Κάσπερ, Ghostbusters, δεν ξέρω. Αυτό ήταν λοιπόν το επεισόδιο μας για σήμερα. Ελπίζω να ψυχαγωγηθήκατε και να ενημερωθήκατε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, πολλά φιλιά. Candy has spoken.